Κυρία Κολομά, στο βήμα παρακαλώ. Κύριο Απόστολο Ιακώβου, υπεύθυνο και συντονιστή του εκλογικού αγώνα του συνδυασμού μας. Λίγο τράγκα, έχω το Ο κ. Ιακώβου, για όσους δεν τον γνωρίζετε, ήταν αξιωματικός της πολεμικής μας αεροπορίας, πιλότος των μαχητικών αεροσκαφών, στη μακρά του στα πεζοδρομία Ημερέα και Κύρη. Σας ευχαριστώ θερμά για την απόψηνή σας παρουσία. Η πρώτη δημόσια παρουσίαση του συνδυασμού μας συμπίπτει με το ξεκίνημα του νέου έτους. Θέλαμε να συνδέσουμε συμβολικά την έναρξη της εκλογικής μας προσπάθειας τόσο με το ημερολογιακό χρόνο, όσο και με το όνομά μας. Γιατί πιστεύουμε ότι βρισκόμαστε στην αφετηρία μιας άλλης εποχής για την πόλη μας, που σηματοδοτείται από την ανάγκη αλλαγής σε αντιλήψεις και πρόσωπα. Με την ευκαιρία αυτή, θέλω, απευθυνόμενοι στους εντυμώτες μας, να ευχηθώ μέσα στην καρδιά μου ο Θεός να χαρίζει υγεία, δύναμη και προκοπή και να έχουμε ένα ευτυχισμένο 2019. Όπως βλέπετε στα ταμπλό που υπάρχουν πίσω μου, το λογότυπο του συνδυασμού μας είναι σε φόντο κίτρινο και μπλε, υποδηλώνοντας το φως του ήλιου και το γαλάζιο της θάλασσας. Στοιχεία φυσικού κάλους της πατρίδας μας, που έχουν χαρακτηρίσει τη ζωή μας και έχουν αποτυπωθεί στον πολιτισμό και την ιστορία μας. Σήμα μας είναι το φουσκωμένο από τον ούριο άνεμο της αισιοδοξίας και της θέλησής μας για προσφορά στον τόπο, φανεί του εκλογικού μας σκάφους, που ταξιδεύει με τη δύναμη της γνώσης των υποψηφίων μας, της υποστήριξης των φίλων μας και της έμφερνης αποδοχής της προσπάθειάς μας από πάντολους συντημότες μας. Αλλά και το όνομά μας έχει την ιδιαίτερη σημειολογία. Προτάξαμε την πόλη μας σαν πρώτο συνθετικό, γιατί απευθυνόμαστε στους δημότες της, καλώντας τους να γίνουμε συνοδηγόροι σε μια κοινή προσπάθεια ενός Δήμου ακόμα πιο όμορφου, ακόμα πιο ελκυστικού. Το ρήμα «Ξεκινάμε», που αποτελεί το δεύτερο συνθετικό του ονόματός μας, είναι το κύριο στοιχείο που θέλουμε να χαρακτηρίσει τη δημοτική μας διαδρομή. Θέλουμε με αυτό, χωρίς να μειώνουμε σε τίποτα τη διαχρονική προσφορά όλων όσων προηγούμενα υπερέθεσαν το Δήμο μας, να υπογραμμίσουμε ότι ο δικός μας αγώνας και η εκλογική νίκη του συνδυασμού μας έχει και θα επιδείξει ότι διαθέτει αδιαφισβήτητα στοιχεία ενός ξεκινήματος μιας αρχής για ένα νέο, ακόμα πιο οργανωμένο, καινοτόμο και ελπιδοφόρο σχέδιο ανάπτυξης και πρόοδου. Φιλοδοξούμε να αφήσουμε το δικό μας θετικό αποτύπωμα στα πράγματα και διεκδικούμε για το συνδυασμό μας τον τίτλο της συγκροτημένης με βαθιά αίσθηση καθήκοντος και υπευθυνότητας ομάδας. Δεν θέλουμε να ανακυκλώνουμε το παρελθόν, γιατί τότε μπορεί να υποθηκεύσουμε το μέλλον. Προσωπικά, υπηρετώ από θέσεις ευθύνης το θεσμό επί 12 χρόνια και έτσι σήμερα ο κάθε δημότης είναι σε θέση να αξιολογήσει το χαρακτήρα και το έργο. Πάντοτε ενεργούσα χωρίς κομματικές, κοινωνικές ή επαγγελματικές ταβέλες. Με ενδιέφερε ο άνθρωπος και όχι η ιδιότητά. Πορεύτηκα μέσα στον κόσμο κοιτάζοντάς τον στα μάτια και απλώνοντάς τον το χέρι, το γνωρίζουμε. Με έχετε γνωρίσει και με ξέρετε καλά τόσα χρόνια. Με αυτή την παρακαταθήκη απευθύνομαι προς όλους τους δημότες μας, έχοντας το δικαίωμα να τεθώ στην κρίση τους υπό άλλη ιδιότητα αυτή τη φορά, της υποψηφίας δημάρχη. Εκλεγόμενη δήμαρχος, θα προσφέρω στην αυτοδιοίκηση τη διαφορετική ματιά της γυναίκας, που προσεγγίζει τα πράγματα με ευαισθησία, αλλά και αποφασιστικότητα, με νεωτερικό πνεύμα, αλλά και σαφή αντίληψη του μέτρου, με ορμή και δυναμισμό, αλλά και πλήρη συνέστηση ευθύνης. Το δημοτικό μας πρόγραμμα περιλαμβάνει μέτρα και δράσεις με άξονα τον άνθρωπο και τον περιβάλλον. Προταχική επιδίωξή μας είναι η ισόρροπη ανάπτυξη όλων των περιοχών και δημοτικών διαμερισμάτων του Δήμου, η δίκαιη κατανομή πόρων και η ανάπτυξη των χαρακτηριστικών ιδιαίτερης φυσιογνωμίας κάθε γειτονιάς. Ο
Ο δημοτικός φωτισμός, η δημοτική οδοποιία, οι διανοίξεις αγροτικών δρόμων, ο καλοπισμός των χώρων, πλατιών κλπ. Θα είναι μεταξύ των άλλων στην ημερήσια διάταξη του ενδιαφέροντάς μας για τις περιοχές των διαμερισμάτων μας, αν θέλουμε να μιλάμε σοβαρά για βοήθεια και στήριξη της περιφέρειας. Δεσμευόμαστε στην εκπόνηση ξεχωριστών σχεδίων ανάπτυξης για κάθε δημοτικό διαμέρισμα, ώστε κανείς κάτοικος των περιοχών αυτών να αισθάνεται ότι δεν τον καλύπτει ισότιμα και ειλικρινά η μέρημνα της νέας δημοτικής αρχής. Θα καταβληθεί προσπάθεια για ολοκληρωτική ψηφοποίηση του αρχιερατικού υλικού των δημοτικών υπηρεσιών, με στόχο τη διευκόλυνση λειτουργίας και αποδοτικότητά του, με γνώμονα την ελαχιστοποίηση της ανάγκης προσέλευσης του πολίτη στις δημοτικές υπηρεσίες. Θα εργαστούμε για την εισαγωγή ηλεκτρικών εφαρμογών εξυπηρέτησης παράλληλα με την βελτίωση της ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών. Οι συνθέσεις των Συμβουλίων των Δημοτικών Επιχειρήσεων θα αλλάζουν τακτικά, ώστε οι περισσότεροι που έχουν διάθεση και εμπειρία του αντικειμένου να μπορούν να συμμετέχουν. Θα αξιοποιήσουν τα εργαλεία που δίνει ο Πλησθένης, κυρίως για τη λειτουργία επιτροπών διαβούλευσης και λαϊκών συνελεύσεων, καθώς πρόκειται για χρήσιμα μέσα έκφρασης των απόψεων των δημοτών πάνω σε διάφορα θέματα. Δεν υποστηρίζω το μοντέλο διοίκησης σύμφωνα με τα οποία τα πάντα αρχίζουν και τελειώνουν στο Δήμαρχο. Επιτυχημένη Δήμαρχο, αν μπορέσουμε να φτάσουμε στο σημείο εγώ απλώς να συντονίζω τις πρωτοβουλίες και δράσεις των συνεργατών υπηρεσιακών υπηρετών, μέσα βέβαια στο προγραμματικό πλαίσιο που έχει τεθεί. Η πρώτη υπηρεσία του Δήμου που θα ενισχυθεί και θα αναδιοργανωθεί, θα είναι αυτή που έχει την αρμοδιότητα του τομέα των αναπτυξιακών προγραμμάτων. Λόγω της δύσκολης οικονομικής συγκυρίας, θα διερευνηθεί κάθε δυνατότητα άγγλησης χρηματοδοτήσεων από ευρωπαϊκά και εθνικά προγράμματα για να μειωθεί ή εξαλειφθεί η προσφυγή σε τραπεζικό δανεισμό. Οι κύριοι, κατά την άποψή μου, πυλώνες ανάπτυξης του Δήμου μας, που είναι ο τομέας του πολιτισμού και του τουρισμού, θα προσελθούν ιδιαίτερα. Και για τους δυο αυτούς θα υπάρξει σχεδιασμός και θα κληθούν άνθρωποι του χώρου να προσφέρουν την τεχνογνωσία τους, ενώ θα τους ζητηθεί να αναλάβουν επιπλέον αυτοτελείς δράσεις υποστηρικτικές των ενεργειών του Δήμου, ώστε να μεγεθυνθεί η δύναμη επιρροές μας στα κέντρα αποφάσεων. Η ανάπτυξη των αρχαιολογικών μας χώρων, όπως η αρχαία φορεία, των θρησκευτικών μας κτηρίων, η προβολή του κάστρου της Καλαμάτας, η ενίσχυση της φυσιογνωμίας του ιστορικού κέντρου, τα ολοκληρωμένα προγράμματα τουριστικής προβολής, η επιδίωξη υλοποίησης της παλιάς πρότασης για ίδρυση κέντρου μελετών της Επανάστασης του 1821, η προώθηση του ναυταθλητικού τουρισμού, η λειτουργία του μεγάλου χορού για την ανάληψη πολιτιστικών δράσεων διεθνούς εμβέλειες, η παροχή υποστήριξης στη διοργάνωση διεθνών εκδηλώσεων σε αθλήματα καταδύσεων, ανεμοπτερισμού, θαλάσσιου μαραθωνίου κλπ. Η προβολή και η υποστήριξη των τοπικών μας προϊόντων είναι μόνο μερικά από τα εργαλεία στις αντίστοιχες στοχευμένες δράσεις που θα εκδηλώσουμε. Στις προθέσεις μας είναι να παλέψουμε για την δημιουργία αθλητικού κέντρου στην Αγία Τριάδα και την κατασκευή σύγχρονου κλειστού γυμναστηρίου, ενώ θα συντηρήσουμε και θα βελτιώσουμε τις υποδομές στα γήπεδα ποδοσφαίρου της περιφέρειας του Δήμου. Το κυκλοφοριακό είναι ένα ζήτημα που θέλει επανασχεδιασμό, κυρίως στην προοπτική διασφάλισης χώρων στάθμευσης και ενίσχυσης των δραμών αστικής κοινωνίας. Είμαι αρνητική στη λειτουργία τραμ στην πόλη μας, γιατί δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις οικονομικής βιωσιμότητας του εγχειρήματος, αλλά και γιατί οι οδικοί μας άξονες είναι υπερφορτωμένοι κυκλοφοριακά με την παράλληλη χάραξη των ποδηλατοδρόμων. Ο σχεδιασμός του ποδηλατόδρομου θα επανεκτιμηθεί
είτε γιατί σε ορισμένα σημεία του παρουσιάζει επικινδυνότητα για την ομαλή και ασφαλή κυκλοφορία πεζών και ποδηλατών, είτε γιατί σε άλλα σημεία περιορίζει ανεπίτρεπτα το έργο ανάπτυξης εμπορικών δραστηριοτήτων. Σε κάθε περίπτωση, αυτό για το οποίο μιλάμε είναι για ένα ασφαλή ποδηλατόδρομο και όχι για την κατάρτισή του. Τάσομαι ανεπιφύλακτα υπέρ της τουριστικής μόνος χρήσης του λιμανιού μας, αφού η ραποδιομηχάνηση της περιοχής ήδη από τη δεκαετία του 90 και η αλλαγή γενικά του μοντέλου ανάπτυξή της δεν αφήνει κανένα άλλο σοβαρό περιθώριο σκέψης για εμπορικό ή μεταφορικό προσανατολισμό, τουλάχιστον στον παρόντα χρόνο. Η δημιουργία υδατοδρόμου δεν είναι ξένη προς τη χρήση αυτή. Θα επιδιώξουμε την ανάπτυξη παραθαλάσσιου πάρκου, ενώ θα προχωρήσουμε στη σύνταξη ειδικής μελέτης για την αξιοποίηση του παραλιακού μετόπου μέχρι τη Μικραματή. Οι είσοδοι της πόλης στις οδούς Αθηνών και Λακωνικής χρειάζονται αναβάθμιση και αισθητικό καλοπισμό και θα κάνουμε προς την κατεύθυνση αυτή τις αναγκαίες ενέργειες. Θα καταβληθεί ιδιαίτερη μέρημνα για επίγοντα αντιπλημμυρικά έργα. Δεν θα υπάρχει έγκριση μελέτης για κανένα έργο, ούτε καν πεζοδρόμιο θα υλοποιείται, αν δεν ενσωματώνει επαρκή πρόβλεψη αντιπλημμυρικής προστασίας και απορροής ομβρίων. Προτίδα μας επίσης θα είναι η συνέχιση εξυγχρονισμού των εγκαταστάσεων του βιολογικού καθαρισμού, η διαχείριση και η επεκτάσεις των αγωγών λιμάτων και δικτύων παροχής νερού. Θα επιδιώξουμε ανυποχώρητα όπου υπάρχει ανάγκη να εξασφαλιστούν χρηματοδοτήσεις για την κατασκευή νέων σχολείων και δημοτικών παιδιών σταθμών, όπως επίσης και για τη συντήρηση των υπαρχόντων. Σαφώς και θα υπάρξει μέγιστη δυνατή αξιοποίηση της καταγεγραμμένης δημοτικής ακίνητης περιουσίας και θα επιδιωθεί η τουριστική εκμετάλλευσή της όπου παρουσιάζεται τέτοια προοπτική. Θα στηριχθούν πρωτοβουλίες κοινωνικής οικονομίας και θα δράσουμε μεθοδικά για την ανάδειξη της φυσιογνωμίας των τοπικών προϊόντων μας, επιδιώκοντας την κατοχύρωση του τόπου προέλευσή τους. Το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο, που ρυθμίζει τις χρήσεις γης και οι πράξεις εφαρμογές των περιοχών Βέρνας και Μικράς Μαρτίνιας, είναι από τα θέματα που θα αντιμετωπιστούν με ξεχωριστή μελετητική πληρότητα και επάρκεια, γιατί πρόκειται για τις περιουσίες πολλών συμπολιτών μας και δεν επιτρέπονται λάθη και παλινοδίες. Η κοινωνική μέρημνα είναι ένας άλλος τομέας στον οποίο θα μεγιστοποιηθούν οι παρεμβάσεις μας και θα καταβληθεί ακόμη μεγαλύτερη φροντίδα ενίσχυσης των δομών. Το Δημοτικό Ιατρείο, το Φαρμακείο, το Συσίδιο, το Παντοπολείο αποτελούν απόδειξη αλληλεγγύης και συμπαράστασης του κρατήματος. Όλες ανεξαιρέτως οι δομές βοήθειας θα ενισχυθούν στην παροχή των υπηρεσιών. Τα ζητήματα που είναι κέρια σημασίας για την καθημερινότητα του Δημότη θα μας απασχολήσουν κατά προτεραιότητα και αναφέρομαι στην ποιότητα των έργων οδοποιίας, την ασφάλεια και ευχέρεια μετακίνησης και κυκλοφορίας των πολιτών και τη διαχείριση των απορριμμάτων. Σε ό,τι από αυτά μπορούμε να προχωρήσουμε μόνοι μας, θα το κάνουμε αμέσως. Σε ό,τι δεν εξαρτάται αποκλειστικά από εμάς, θα επιδιώξουμε συνέπειες και θα αναλάβουμε πρωτοβουλίες πίεσης στην κατεύθυνση ύπαρξης άμεσης λύσης. Καλούμε όλους τους συνδυασμούς να καταθέσουν αναλυτικές προτάσεις για όλα τα ζητήματα του Δήμου και του ζητώ να τις συζητήσουμε δημόσια πριν από τις εκλογές. Οι δημότες αδιαφορούν για τις μεγαλόστομες διακηρύξεις και αναμένουν να κρίνουν μόνο ρεαλιστικά και εφαρμόσιμα προγράμματα. Αρνούμε να μπω στην λογική των αόριστων υποσχέσεων. Αν θέλουμε να γίνουμε χρήσιμοι και ουσιαστικοί, ας φύγουμε από τα κοινότοπα και τετριμμένα και ας πάμε στα μεγάλα και τα δύσκολα. Και εμείς είμαστε ένας δημοτικός συνδυασμός για τα μεγάλα. Προηγούμενο με σχέδιο, γνώση και προετοιμασία. Το σύστημα απλής αναλογικής στις επερχόμενες εκλογές
εισάγει ένα στοιχείο αβεβαιότητας στην αποτελεσματικότητα λειτουργίας του Δήμου, αφού αποσυνδέει την εκλογή του Δημάρχου από την εκλογή μιας υποστηρικτικής προς αυτόν πλειοψηφίας συμβούλων προερχόμενων από την παράταξή του. Παρά τις σοβαρές επιφυλάξεις μου για σκοπιμότητα του μέτρου και επειδή ποτέ δεν υιοθέτησα το μοντέλο του Δημάρχου απόλυτα άρχοντα, απόλυτα άρχοντα, αρνητική και κάθετα απορριφτική στην λογική των καινοτομιών του νέου νόμου. Και καθώς η επιτυχία ενός μέτρου δεν κρίνεται από το περιεχόμενό του, που μπορεί να είναι και κακό, αλλά μόνο και αποκλειστικά από τον τρόπο και το πνεύμα εφαρμογής του, τώρα είναι η ώρα να δείξουμε όλοι μας αν μπορούμε να είμαστε όριμοι και υπεύθυνοι διασχειριζόμενοι τους προσωπικούς μας εγωισμούς. Είναι λοιπόν στο χέρι των συνδημοτών μας που θα ψηφίσουν να δώσουν τα ανάλογα μηνύματα, αλλά ανήκει και στην ευθύνη των συμβούλων που θα εκλεγούν να επιδείξουν πνεύμα οριμότητας, αν θέλουμε τελικά να βαδίσουμε στον δρόμο της λογικής και της συνένεσης. Εμείς πάντως, σαν Νέα Δημοτική Αρχή, θα λειτουργήσουμε συνεργατικά με τις άλλες δημοτικές ομάδες και πρόσωπα. Νομίζω ότι είναι καιρός πλέον οι κίνδυνοι της εποχής, άλλωστε μας το επισημαίνουν σε όλα τα επίπεδα, να κλείσουν οι κύκλοι των αρνήσεων σε προγραμματικές συγκλήσεις και δεσμεύσεις και να περάσουμε στην εποχή των συναντηλήψεων για το καλό του τόπου μας. Εννοείται ότι παρανομαστής όλων αυτών των διαβουλεύσεων θα πρέπει να είναι το εφικτό και χρήσιμο και όχι το στήρα αντιπολιτευτικό και αποκλειστικά επικοινωνιακό. Είναι ένα δύσκολο στοίχημα, αλλά εμείς θα το επιχειρήσουμε. Και ο κόσμος θα διακρίνει μέσα από τις ενέργειές μας την αλήθεια και την σοβαρότητα των δεσμεύσεων που αναλαμβάνουμε. Διεκδικούμε ένα καλύτερο αύριο για τα παιδιά μας, σε μια καλύτερη πόλη για όλους. Προστάρτες οι άνθρωποι μας, οι υποψήφοι του συνδυασμού Καλαμάτα ξεκινάμε. Πρώτη ομάδα των υποψηφίων που αποτελείται. Αργυρόπλος Γιώργος, καθηγητής φυσικής αγωγής. Αγαπέστης Γιώργος, ελεύθερος επαγγελματίας στον Ολλάδο του Λευκοριάδου. Κυριακή Γαλέα, πτυχιούχος Θεήνος Ηλεκτρική. Νικόλαος, ιατρός παθολόγος, διευθυντής κέντρου υγείας Αγίου Νικολάου Δυτικής Μάνης. Δυστυχώς σήμερα ο άλλαξε ένα πρόβλημα, παρουσιάστηκε και άλλαξε η εφημερία. Γκλεγκλέ Ελένη, καθηγήτρια μέσα στις εκπαιδεύσεις. Επιμελήτρια. Αστυνομικός πρόεδρος ενός Αγγέλης Γιώργος, ιδιωτικός υπαλλήλος. Αγγελική, ιατρός μικροβιολόγος, επιστημονικός στο νοσοκομείο γιατί είναι στην αιμοδοσία κάτι. Καραβάτης Μίκη, επιχειρηματίας, θα έρθει το συγκεκριμένο γιατί έχει ακόμα πόλο. Λοιπόν, Τσαράπηλα Στάνος, δικηγόρος μου, Καρύδη, Κοτσιόλε, Σάρα Διάδη. Κεράνη Μεσίνη, πτυχιούχος του Κοσμικού Επιστημάτου. Κλάδης Παύλος, συνταξιούχος του Κοσμικού Επιστημάτου. Τον Γιώργης Ηλίας, μηχανολόγος του Κοσμικού Επιστημάτου. Μενούνος Νικήτας, πυροσβέστης πρόεδρος του Μάτου. Βαρούνια Κατερίνη, ιδιωτική υπάλληλος. Μπόπολης Χαράλαμπος, επιχειρηματίας. Δεν ήρθα. Τι συνέβη.
ίσω να μην επέστρεψε έγκαιρα. Ναι, είναι το ζητώ συγγνώμη για κάποιου που δεν μπόρεσαν γιατί έχουν τι υποχρεώσει του και θα έρθουν λίγο αργότερα. Σπυρόπουλο Γιώργο, στρατιωτικό ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο κάλεσμά μου. Πραγματικά είναι μια πάρα πολύ συγκινητική στιγμή για μένα. Ένα ξεκίνημα, ένα στήσιμο ζωής για το καλό της πόλης μας.